Ευχαριστούμε που καλέσατε την εταιρεία Compton Group Early Learning Center. Οι ώρες γραφείου είναι Δευτέρα ως Παρασκευή από τις 9 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα. Καλέσατε την Louis Hotels. Για το λογιστήριο, πατήστε το 2. Για το τμήμα αγορών, πατήστε το 3. Για το τμήμα πωλήσεων και marketing, πατήστε το 4. Ευχαριστούμε που καλέσατε το ξενοδοχείο Μύκονος Θεοξένεια, μέλος των Design Hotels. Thank you for calling Mykonos Theoxenia Hotel, a member of Design Hotels. For English, please press 1. Ευχαριστούμε που καλέσατε την εταιρεία D Marinas Hellas. For English, please press 9. Οι ημέρες και ώρες λειτουργίας της εταιρείας είναι Δευτέρα έως Παρασκευή, 9 το πρωί με 5 το απόγευμα. Για να συνδεθείτε με τη γραμματεία, παρακαλώ πιέστε 1. Για να συνδεθείτε με το οικονομικό τμήμα, παρακαλώ πιέστε 2. Για επικοινωνία με τις Μαρίνες, παρακαλώ πιέστε 3. Καλωσορίσατε στο κέντρο τηλεφωνικής εξυπηρέτησης του Υπουργείου Εσωτερικών. Welcome to the Ministry of Interior. For English, press star. Υφυπουργείο Ναυτιλίας. Για τις ακόλουθες υπηρεσίες, παρακαλώ πιέστε για θέματα νηολογίου, το 1. Για θέματα θαλάσσιας ρύπανσης, το 2. Για θέματα λογιστηρίου και οφειλών πλοίων, το 3. Διαφορετικά, παρακαλώ πιέστε το 4 για να συνδεθείτε με το τηλεφωνικό κέντρο.